Γεια σας παιδιά, The Captain Gamers εδώ. Τόση ώρα... Τόση ώρα, μιλούσαμε στον πρώτο, γιατί αυτός ο ηλίθιος νόμιζε τραβούσαμε. Μας sorry. Μιλούσαμε στο πουθενά. Θα μου πεις, ποιο έξυπνος είναι αυτός από σένα. Τόση ώρα νομίζαμε πως τραβούσαμε. Μιλάω στους τοίχους. Νομίζαμε πως τραβούσαμε ρε φίλε και εσύ πω. Και ναι, προσπάθησα να τραβήξω ένα survival games βίντεο. Τώρα τραβάμε και δες. Βίντεο. Νομίζω τώρα τραβάω. Εντάξει, τραβάω, μην ανησυχείς. Ωραίο map αυτό. Ωραία. Γαμάτο. Γαμάτο, δες το πόσο build έχουν ρίξει. Build. Έλα, πήγαινε. Πήγαινε στο chest αριστερά ή στο δικό μου. Προύτσι, πρίτσι, προύτα παρατσά. Πούσε. Άτια. Sorry. Sorry. Μα κόψε. Να πάω πιο πέρα. Τι κάνεις ρε. Τσικούρι, φύγε. Πάρ' το πούσι. Έλα. Με το stick βάρα ρε. Μισό χαρτ. Να σου έλεγα που θα στο βάζει τώρα το stick. Σε έσωσε ένας, παραλίγο να σε σώσει ένας. Μέσα σε. Όχι. Με κυνηγάει. Εντάξει, σε έσωσε, πολεμάνε αυτοί οι δύο. Ελεύθερωσε. Θέλω να πηδήξω από κάτω, δεν ξέρω. Πήδα. Ωραία, πού είσαι ρε. Έχασα σε. Όχι, μη φίλε μου. Τι με, έλα, γαμώτο. Ψόφισες. Ναι. Είναι πολύ γενναιόδωρος. Κάτσε, όπα, quick, κάτι τέτοια. Quick. Quickly. Περίμενε να δω αν τραβάω ακόμα. Οκ, τραβάω. Πόσο τραβάμε? 5 δευτερόλεπτα. 2 λεπτά τραβάμε. Όχι, εκεί που το 8. Παιδιά, το κλείνουμε εδώ. Ήταν μεγάλο το βίντεο που δεν κάνω. Survival Games στο Toxo εκεί που έχει 18. Πίκα. Τώρα που έχει 6. Πίκα. Πουλί. Πού είσαι? Δεν σε βλέπω. Είσαι σε μία με μανιτά, σε αυτή που ήμασταν πριν. Μα δεν έχει αρχίσει ακόμα το δικό μου. Πάτα λίγο. Εγώ πάτησα. Μ' αρέσουν τα μανιτάρια. Στο Toxo, εκεί που έχει 20, 19. Στο δεύτερο μου, στο δεύτερο. 19. 21. Κάνει το σημείο. Γιατί δεν σε βλέπω? Τώρα. Όχι. Τώρα. Όχι. Τώρα. Όχι. Πώς καταβγαίνω. Περίμενε νομίζω. Ο Γιώργος ο Κατσουλάκης μπήκε. Άστο είναι το κατσουλάκι. Θες να μπούμε, να τον εβάλω? Τραβάμε. Πάτα λίγο. Δεν πειράζει, θες να τον εβάλω? Εγώ. Έλα, τον εβάζω. Παιδιά, δεν ξέρω, σας είπα και πριν, δεν ξέρω να κάνω διακοπή. Συγγνώμη. Είναι που Γι' αυτό θα δείτε ότι τον εβάζω. Σήμερα τραβάμε Παρασκευή, λογικά θα το βλέπετε γύρω στη Δευτέρα. Σάββατο μπορεί. Βασικά, αν είναι στο YouTube Gaming και το βλέπουνε. Γιώργο, τραβάμε βίντεο, τώρα αυτή τη στιγμή. Είσαι στον αέρα, για πες κάτι στο κοινό. Μιλάς. Έλα. Είμαστε στο κοινό αυτή τη στιγμή, τραβάμε βίντεο,
ευχαριστήσεις κιόλας που θα σε κάνουμε διάσημο. Γιώργο, Ναι. έχεις το IP του, έχεις το MC Gamer. Όχι. Πρέπει να σε βγάλουμε τότε. Εντάξει. Δεν πειράζει. Οκ. Γεια, σε κλείνω, Μπορεί να τραβήξουμε κι άλλο, δεν ξέρω. Σε κλείνω. Έλα, Δεν παπά. μπορούμε να το στείλουμε το IP. Θα βλέπει ο κόσμος μισή ώρα που θα του στέλνουμε το IP. Έλα, εκεί που έχει 5, Περίμενε. 12, 5. 12. Πήγα. Πικές. Ναι, πού είσαι. Δεν το βλέπω. Το πέρασα το parkour. Το πέρασα. Έλα, πες. Παταλή, μη σε σκοτωθώ. Λιβ, παταλή. Γιατί με προ, είσαι νουμπάς. 12, τρίτο. Σε ποιο? Τέταρτο. 15, 8, Πήγα. 6. Μη σε βλέπω πάλι. Ποιος είναι? Παπά. Ξανά. Παπά. Πατάω leave, γιατί αρχίζει. Εκεί που είναι 17. Περίμενε. Μην μπεις. 18. Μπες, 19. μπες. Μπήκα. Μπήκα. Κάνει μόνο που δεν θα είναι μέσα. Με πέταξε. Και εμένα. Εκεί που έχει 15. 15. Μπηκες. Μπες. Να σε. Γεια σου νουμπά. Νουμπ. Ευχαριστώ και το κομπλιμέντο επίσης. Πώς το πέρασε αυτός. Α, είναι Spider-Man ρε. Γι' αυτό το πέρασε. Α, ναι ρε. Μα δεν μπορώ τώρα να περάσω την αρχή, δηλαδή έλε. Όπως το έπαιζε. Είμαι νουμπάς. Εγώ. Έλα. Δεν το πέρασα ρε φίλε. Γιατί το... Άντε γεια. Δεν το πέρασες. Άντε γεια, δες το. Περίμενε. Άντε γεια. Άντε γεια, παπά, άντε γεια. Πού είσαι. Δεν σε βλέπω. Πού είσαι. Ναι, έλε. Έλε. Δηλαδή κάτι έχω πάθει και χάσει το πισί μου. Τώρα πού πάμε. Από εδώ. Έπεσα. Α, τώρα που έπεσες, το πισί μου έφτιαξε. Τώρα βλέπω κανονικά. Και εγώ τώρα βλέπω. Πού είσαι ρε. Ανάσε. Τώρα δεν με βλέπεις πάλι, το πισί σου κάτι έπαθε. Α, και σε λίγο καιρό θα μπούμε Mindplex. Σε λίγο καιρό ρε. Σε 7 η ώρα παίρνει το Mindplex. Το πρωί. Ναι, θα κάτσουμε 7 η ώρα το πρωί να ανεβάσουμε βίντεο. Καλά χάνει. Γιατί όχι. Σου πήρα άρμος. 6 κέλμες. Ναι. Φέρε, γιατί μόνο εγώ κέλμες θέλω. Τσένι, κάτσε, πάρε. Μα, πού είσαι. Όχι, Πάρε πάμε. ένα stick. Λίγο απλά με τσέστη. Περίμενε. Α, κάποιος ήρθε. Κάποιοι ήρθαν βασικά, δεν ξέρω πού Ω, με είστε. κυνηγάνε με το Stone Sword και Α, Full Diamond. σε βλέπω, σε Όχι, το βλέπω. skin του είναι έτσι. Ότο! Από πίσω του, από αυτός που σε κυνηγάει,
Εγώ είμαι από πίσω του. Really. Αλήθεια όμως, Αλήθεια σου λέω. Τρέχω σαν την μικρή Λουλού, ρε. Θα ζήσω ελεύθερο πουλί. Σε αυτό το μοναστήρι που είσαι εσύ, εγώ είμαι από πάνω. Όχι! Μοναστήρι. Δεν το λες μοναστήρι, εργαστήρι. Πώς θα σου το πω. Τι εργαστήρι, ρε. Πολεμική αεροπορία φαίνεται. Τι. Όχι! Σε όφησα. Ένας με στόνσορτ με κυνηγούσε. Με κυνηγάνε. να Κυνηγάνε σε δύο, βλέπω. είδες. Το βλέπω. 3 ολότελα. Τους είδα. Είμαι από πίσω σου. Σάφη. Μάλλον αυτό ήταν το τελευταίο που τραβήξαμε. Μάλλον. Τσέκαρε, ρε, βλέπεις. Ναι, σε τσεκάρω. Όφυγε. Ωραία, πάτα λίγο. Αυτό μάλλον ήταν το βίντεο. Μάλλον. Αυτό ήταν. Λοιπόν, παιδιά, ελπίζουμε να σας άρεσε το βίντεο. Κάντε subscribe για να ενημερώσετε για το κανάλι. Μπιμπουλή, είσαι νουμπάς. Ευχαριστώ επίσης. Γεια σας. Sorry. Γεια σας. Μ' αρέσει, δεν κλείνει. Γεια σας.